είναι πράσινο και ξαφνικά γίνεται κόκκινο. Τι είναι? Ένας βάτραχος στο μίξερ. Πολύ χιούμορ έχει αυτό το παιδί. Είναι σαν και εμένα. Έτσι ξεκίνησα κι εγώ, με ανέκδοτα του Μπόμπου. Κι είδες που έφτασα. Αν δεν το βλέπω. Αυτός είναι ο Μάρκος, ο μεγάλος μου αδελφός. Το Μάρκο τον ενδιαφέρουν δύο πράγματα. Να το θαυμάζει ο μπαμπάς και να τον κυνηγάνε οι γκόμενες. Αν γίνει καλός ποδοσφαιριστής, λέει, θα τα έχει και τα δύο. Παίζει στην ομάδα της γειτονιάς που προπονεί ο μπαμπάς. Η Εύα, η καινούρια μου αδελφή, είναι πάντα πολύ σοβαρή. Μάλλον αυτή δεν φοράει string. Δεν είναι της μόδας οι μόνιμες σχέσεις, ρε παιδιά, το λέει και το περιοδικό. Ρε, one night stand για Άγιος ο Θεός. Κοιτάξτε, παιδιά, εγώ αυτό. Εσύ γουστάρεις την καινούρια, το καταλάβαμε. Όχι, είναι κόρη της γυναίκας του πατέρα μου. Αδελφή σου δηλαδή. Α, μπράβο. Πρώτο κομμενάκι, να το γνωρίσουμε. Άρε, Μίτσο, με τις γνωριμίες σου. Κάνε πέρα. Πας σπίτι? Ναι. Όλα εντάξει? Προσπαθώ τουλάχιστον. Ξέρεις, δεν είναι εύκολο. Ναι, ξέρω, δεν είναι εύκολο. Με προσοχή, Εύθραυστο γράφει. Ξέρουμε γράμματα, έτσι. Τα πράγματά μας ήρθαν. Τα έχουν φέρει όλα, γιαγιά. Δεν ξέρω, θα δούμε, θα τα μετρήσουμε. Ελπίζω να είναι όλα. Τα CD μου, τα βιβλία μου. Λοιπόν, θα σε βοηθήσω να τα τακτοποιήσεις. Έχω. Ωραίο πράγμα να έχεις αγόρια για αδέρφια. Σηκώνουν βάρη, Ναι. Τι συμβαίνει, μας λείπουν οι φίλοι μας? Εσύ τι λες? Μήπως μας λείπει κάποιος περισσότερο από τους άλλους? Εσύ τι λες? Λέω ότι μπορεί να έρθει και να τον φιλοξενήσω εγώ. Ο Μάνος δουλεύει, γιαγιά. Μάνος, ωραίο όνομα. Και πού δουλεύει? Παίζει κιθάρα σε ένα συγκρότημα. Γράφει και στίχους, μουσική, τραγουδάει. Πολυτεχνίτης ο Μάνος. Όλα θα γίνουν, μωρό μου. Τώρα που είμαστε όλοι μαζί, όλα θα γίνουν. Σε 10 λεπτά, το πούλημα για Θεσσαλονίκη αναχωρεί. Πάει. Τι πάει? Ο γάμος. Θα φύγει η μικρή, θα φύγει και η μάνα απάντητη, θα φύγουν και άλλες οι μικρές. Το διαλύσαμε το μαγαζί. Δεν το διαλύσαμε ακόμα. Εύα, κοριτσάκι μου, επιτέλους σε βρήκα. Δυστυχώς μόλις με έχασες. Πού πας τώρα με το σαχίδιο και τα ακουστικά? Θεσσαλονίκη. Εσείς πού πάτε? Εμείς διαβάσαμε το σημείωμα που είχες γράψει. Διαβάστε το σημείωμα που άφησα στη μητέρα μου. Ναι, ένας πάρα πολύ καλός λόγος για να φύγω. Λοιπόν, με περιμένει ο Μάνος. Ο Μάνος ποιος είναι, ο τραγουδιστής? Ναι, είναι καταπληκτικός, Άκουσε με, βρε κοριτσάκι μου. Δεν είμαι κοριτσάκι. Είμαι 16 στα 17. Άκουσε με καλά, 16 στα 17. Αν φύγεις τώρα τα χαλάς όλα. Δεν μπορείς έτσι κι αλλιώς, γιατί αύριο έχουμε το διαγώνισμα. Δεν γίνεται να το χάσεις. Κάποτε πήγα να κάνω το ίδιο λάθος. Ανάποδα όμως. Ήθελα να ανέβω στο αυτοκίνητο που έφευγε η μητέρα για Θεσσαλονίκη. Δεν ανέβηκα και την έχασα. Ωραία. Εγώ θα ανέβω όμως. Τώρα όμως την ξαναβρήκα και είμαστε μαζί. Πολύ μαζί θέλεις να πεις. Πάρα πολύ. Είδες, πλάκα έχει, Άκουσε. Θα προσπαθήσουμε και θα τα καταφέρουμε. Θα γίνουμε καλύτεροι, θα καθαρίζουμε και το μπάνιο. Καλά. Με περιμένει ο Μάνος. Πείτε στη μαμά να μην ανησυχεί. Και αν μας ρωτήσει που είσαι, τι θα της πούμε εμείς? Εσείς πείτε ότι είμαι γυμναστήριο. Τώρα τι θα κάνουμε? Ξέρω τι θα κάνουμε. Έπρεπε να αρπάξω το μαλλί να σου πω εγώ τι θα κάνουμε. Γυρίσατε. Πάνω στην ώρα, καθάρισα φρουτάκια να φάμε στην βεράντα. Ελένη μου, θέλω να σου μιλήσω. Καλά, δεν μπορεί να μου μιλήσει τρώγοντας φρούτα. Όχι, είναι σοβαρό. Πόσο σοβαρό? Όσο να είναι. Η Εύα. Νάτι. Καλώς την. Πού ήσουν, μωρό μου? Στο κομματήριο. Πού? Στο γυμναστήριο. Α, έλα και εσύ να φας φρουτάκια που σ' αρέσουν. Ευτυχώς που συνεννοηθήκαμε, τι θα πούμε. Ναι, Μάνο. Έλα, είμαι στο δρόμο. Έρχομαι να σε πάρω από το... Ορίστε. Δεν καταλαβαίνω. Τι λες? Όταν λες αντίο, τι αντίο? Μάνο! Μάνο! Εύα, τι έχεις, τι έπαθες? Χωρίσαμε. Δεν είναι, λέει, αρκετά καλός για μένα και τον είχαν καλέσει και στη Χαλκιδική. Δεν θα έρθει. Δεν πειράζει. Εννοώ ότι καλύτερα να τον ξεφορτωθείς, βρε, γιατί είναι καθήκη. Έλα, μωρέ.
Τι έχει η Εύα? Τίποτα δεν έχει η Εύα. Έχει μια δύσκολη μέρα. Ξαφανίσου. Ορίστε. Για τις δύσκολες μέρες μου είπαν ότι είναι. Θέλεις να πάμε σπίτι? Α, παπά. Για να χαρεί μαμά και να μου πει τα έλεγα και τέτοια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τότε, μήπως θέλεις να έρθεις μαζί μου? Εγώ πάω σε ένα πάρτι τώρα. Χθες μου το απαγορεύσανε, σήμερα μου το επιτρέπουνε. Γονείς, δεν βρίσκεις άκρη. Πάμε. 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 Θα πάρω και την τσάντα μαζί. Να την πάρεις μαζί. Πάμε. Ούψ, συγγνώμη. Όχι, όχι, παίρνα, έχω τελειώσει. Άστο. Εύα, μπορώ να σου πω λίγο? Μαζί μου είσαι θυμωμένη για την τρύπα στον τοίχο? Όχι, μωρέ. Το διασκεδάσαμε. Εσύ τι λες, ρε? Ποιος ξέρει πόσες μέρες μας βλέπατε γυμνές? Ούτε μια φορά, ούτε μια φορά. Κοίτα, έγινε μια βλακεία, αλλά την τρύπα στον τοίχο την κλείσαμε. Με την τσίχλα. Ναι, τι άλλο να κάνουμε δηλαδή? Να πατσίσουμε. Τι, να ανοίξετε κι εσείς μια τρύπα στον τοίχο? Όχι. Κάτι πιο γρήγορο. Βγάλε και εσύ την πετσέτα σου να σε δούμε γυμνό. Είστε τρελές, έτσι. Θέλετε εσείς οι δύο να δείτε εμένα γυμνό? Ναι, δίκιο έχεις, έλα. Πήγαινε. Ανακατεύτηκα. Μία τους και μία μας. Θα γίνουνε χοντρές πλάκες σε αυτό το σπίτι. Να σου πω, ρε εσύ. Αφού σε βάφτισαν Δημήτρη να σε λέω έτσι. Δεν ξέρω, αυτό το μίτσος είναι λίγο... χάλια. Όπως και να με φωνάξει, εγώ θα γυρίσω. Δημήτρης αρέσει. Δημήτρη φωνάζε. Έλα μου ντε, άμα σε λένε Μίτσο, ρε παιδί μου, πρέπει να έχεις έτσι μουστάκι, να είσαι πολύ μάγκας, τίποτα υδραυλικός, τίποτα... Υδραυλικός, τι λες? Εσύ, αυτή είναι η μεγάλη αδερφή του Θανάση. Κοίτα ρε, με τι κοιμάται δίπλα του ο τύπος. Εγώ αυτή. Έτσι και την έπιανα, έτσι και την έπιανα στα χέρια. Τι θα της έκανες ρε εσύ, έτσι και την έπιασες στα χέρια σου? Μπόμπυρα, που σένα με το πάτωμα. Άντε, τρέχα να πιεις το γαλατάκι σου να ψηλώσεις τώρα. Τι έγινε, Φίφη, πώς το περνάς? Χάλια, ευχαριστώ. Να σου πω, αυτός ο τύπος βγαίνει με την αδερφή μου. Ο τύπος? Όχι, ούτε για αστείο, δεν... Τι έγινε, παιδιά, τι κάνουμε? Μάρκο, τι έγινε? Ως την τρυπάνει, Μωρέ, μπράβο, πολύ καλό. Εύα, δεν σε πιστεύω. Ούτε εγώ το πίστευα όταν είδα την τρύπα στον τοίχο. Τι έχεις εσύ? Εκτός ότι κανείς δεν με κοιτάει και δεν μου δίνει σημασία, ο Φάνης θα κάνει πάρτι γενεθλίων και θα πάνε όλοι εκτός από μένα. Ναι, αλλά εμείς θα πάμε στο Παρίσι. Η μόνη μου παρηγοριά. Αν και φιάλτης, γιατί θα είναι και ο Θανάσης μαζί. Καλά, εσύ τόσο έξυπνη κοπέλα απορώ. Πώς τον αφήνεις να σε κάνει ό,τι θέλει? Βλάκας είσαι. Ναι, βλάκας είσαι. Δεν είσαι βλάκας. Και τι να κάνω? Έτσι και πάει να μου μιλήσει κάποιος, τον δέρνει. Βρες και εσύ κάτι να κάνεις στους φίλους του να σε θέλουν. Δεν μπορεί, ρε. Τα αγοριά είναι χαζά. Τσιμπάνε. Σε τι? Άμα βρεις το κουμπί τους, ό,τι θέλεις τους κάνεις. Έλα, ρε μικρό. Όλο και κάτι θα σκεφτείς. Μη σου πω ότι κάτι σκέφτηκα. Από εδώ. Προσεκτικά, μην γδάρουμε κανέναν τοίχο. Ελάτε γρήγορα. Και μέσα στο σπίτι κυκλοφορούν σάτυροι. Πώς πάει? Να μια καλή ευκαιρία να πατσίσουμε. Τώρα που έχει και κόσμο στο σπίτι, θα έχει πλάκα. Δεν είσαι καλά, κορίτσι μου. Θα σε δω γυμνό πριν φύγουμε για Παρίσι πάντως. Ειδικά τώρα που έχει κόσμο, νομίζω ότι είναι η κατάλληλη ώρα. Άιντε παράτα. Γιατί ντρέπεσαι τόσο? Όταν έβλεπες εμάς δεν τρεπόσουν. Μάλλον θα έχει κάτι να κρύψει. Α, κατάλαβα, θα είναι μικρούλι. Μικρούλι! Μικρούλι! Ρε, τελείωνε ρε, βγες από το μπάνιο. Τελείωνε, κάνε γρήγορα μια ώρα. Τώρα. Άιντε, γιατί... Είπα, νεκρική σιωπή. Νέκρα. Παπαγεωργίου, για σένα τελείωσε το διαγώνισμα. Δρόμο. Δρόμο! Σας είπα, όποιον πιάσω να κλέβει τον έκοψα. Έξω! Τέλειωσε ο χρόνος.
Σταματήστε να γράφετε. Σταματήστε να γράφετε, είπα. Έλα, οι κόλλες από το πλάι προς το κέντρο. Έλα, βιαστείτε, πάμε. Πάμε. Έλα. Έλα. Ευχαριστώ. Μάρκο, βάλε όνομα γιατί μετά δεν θα ξέρω ποιον κόβω. Εύα, σε παρακαλώ, τελειώσαμε. Όνομα. Ευχαριστώ. Έλα. Το όνομά σου, παιδί μου. Το όνομά σου. Μάρκος Μαυροτσούκαλος. Στο χαρτί. Στο χαρτί. Τι χαζό παιδί. Έλα, παιδιά, έχουμε και δουλειές. Γεια. Έλα δώσει, έλα δώσει. Μπαμπά, εγώ τον κύριο Απόστολο τον κρατούσα γερά. Ας τον κύριο Απόστολο. 18. Όχι, 17 είναι. 18 λέω πήρε στο διαγώνισμα. 18 αγοράκλα μου. Αυτός είναι ο γιος μου που πήρε 18 με τη βούλα. Πες μου, πώς νιώθεις μετά από μια τόσο μεγάλη επιτυχία? Κοίτα, τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Στα λέει, ωραία, δεν τα λέει. Κλείς τα μάτια. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ. Έλα, μην φοβάσαι. Έλα. Άνοιξε τα μάτια. Μαμά, δεν το πιστεύω. Εμείς πάντα παίρναμε άριστα στα διαγωνίσματα και ούτε ένα σιρολάκι δεν έμπαινε στην τουλάπα. Μπαμπά, τι είναι αυτό? Ανέβα βρε η μηχανή που σε βαβρέ, η μηχανάρα. Είναι λίγο μεταχειρισμένη, αλλά τραβάει. Τι μόνο ο Αλέξα παίρνει μηχανές, δεν κατάλαβα. Μάρκο μου, συγχαρητήρια. Ελπίζω αυτό να είναι το πρώτο από πολλά 18 που θα Εντάξει, ένα 18 ήταν μόνο. Βλέπετε, χαρακτηριστικό του σπουδαίου άντρα. Η σεμνότητας. Δεσποινής, έλα λίγο μέσα εσύ, θέλω να κουβεντιάσουμε. Η σεμνότησε. Λοιπόν, καβάλατη, καλό ταξίδι, θα τη ευχαριστηθείς, αλλά θα μου υποσχεθείς ένα πράγμα. Θα φοράς το κράνος ακόμα και στον ύπνο σου, εντάξει? Ναι, μπαμπά. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα. Να μπω. Αφού μπήκες. Άκου, Εύα, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω γιατί μια μηχανή ήταν πάντα το όνειρό μου. Κι αν δεν γινόταν αυτό με το διαγώνισμα, δεν θα μου την παίρνανε. Εντάξει, τώρα στην πήρα. Σχεδόν. Χάρη σε σένα. Ναι, χάρη σε μένα, αλλά είδες τι πρόβλημα μου δημιούργησε αυτό, Είδα, απλά και εσύ στο επόμενο τεστ θα γράψεις άριστα και όλα θα ξεχαστούν. Εγώ αυτό το Σαββατοκύριακο πρέπει να βγω. Αυτό, ντε και καλά. Ναι, αυτό. Απλώς πρέπει να πούμε την αλήθεια. Την πια? Την αλήθεια. Κοίτα, νόμιζα ότι θα προλάβαινα να τσεκάρω τις απαντήσεις σου. Δεν πρόλαβα όμως. Εύα, δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό. Εύα, σε παρακαλώ. Εύα, σε οικετεύω. Εύα, τον έχεις δει τον πατέρα μου πώς είναι? Ο πατέρας μου, Εύα, είναι γέρος άνθρωπος. Είναι άρρωστος. Θα πάθει κανένα έμφραγμα, κανένα κεφαλικό. Ρε, ήδη κι αν μου ξέρεις τι είπε. Ότι δεν θα βγω από το σπίτι μέχρι να φέρω άριστα. Ωραία, τότε πάρε άριστα και βγες. Εγώ αυτό το Σαββατοκύριακο θα βγω. Έρχεται ο Μάνος με την πάντα του και δίνουν ανοιχτή συναυλία. Θα πάω να τον βρω να τα ξαναφτιάξουμε. Μ' αγαπάει, το ξέρω. Αλλά είναι όλα εναντίον μας. Οκ. Καταλαβαίνω. Μην ανησυχείς, θα μιλήσω στον πατέρα μου.